είστε καταπληκτικοί. Υδροχόος του ψυχολόγο. Γιατρέ, ξέρεις τι έλεγε ο Νίτσε όταν δεν έκλαιγε? Πού να θυμάμαι εγώ τι έλεγε ο Νίτσε, γιατρέ? Πλάκα κάνω, εντάξει λοιπόν. Ο κόσμος όλος είναι κομπλεξικός. Όχι, δεν το λέει αυτό ο Νίτσε, γιατρέ. Η Νίτσε το λέει το δεύτερο. Συγκεντρώσου, σε παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, το πρωί που έφτιαχνα το πρωινό μου είχα βάλει ένα πάρα πολύ ωραίο γιαούρτι, κεφίρ, υποφαές, σπόρους τσία, έσχος γη και μην το φτιάξετε ποτέ. Σκεφτόμουν, άκου γιατρέ, δεν σκέφτηκα. Αν η ψυχοθεραπεία που κάνεις εσύ σε μένα βοηθάει και τα εναλλακτικά μου εγώ στα παράλληλα σύμπαντα. Ξέκαψα, τι είναι ψεκασμένος. Ξέκαψα, δεν το κάνω αυτό με τους ανθρώπους. Αλλά εγώ έχω τη συνείδηση μου πάρα πολύ καθαρή και αγαπάω πάρα πολύ τον εαυτό μου και προσωπικά από το δικό μου μετερίζει είμαι έτοιμος να αλλάξω τον κόσμο. Ξυπόλυτο στα ορίγνα, λαϊλά μαπίγα. 5 χρονάκια έκανα αυτό πιπέ. Έκανα τάιτσι και λογοθεραπείες. Διάφορες πολιτικές τεχνοτροπίες. Μήπως μπορέσω να βρεθώ με τετατέτ. Άνετα μιλάω τώρα και σε μπαγκαλιάρους, σε κατσαβίδια και σε λογιστικά. Έλειωσα την τεχνική της πτώκας με ένα χέρι και μάθα να κόβω με τα μάτια το κύμα. Στη γειτονιά μου με φωνάζουν λακάμα. Με το δάσκαλο μου περπατάγαμε σε φύγια, αξιοποιώντας φουζιλιά μα τεχνικές. Κάτω σε πνεύματα μόνο με πινελίκια και με περούκες και πάντα αιμονές. Να μη σας πω που εφευρέθη ο φραπές. Ευχαριστούμε πολύ.